Λοιπόν, καταρχήν, γεια σε όλους. Χαίρομαι που ο Δήμαρχος βρήκε το θάρρος με όλο αυτό που έχει συμβεί και αν έχει συμβεί, ποιος φταίει και τι φταίει, γιατί δεν μας εκτιμά όλους να είμαστε σε ένα Δήμο με τέτοιες δυνατότητες και να υπάρχουν κάποιοι που αν έχει συμβεί, γιατί εγώ δεν είμαι αυτός που θα είναι ο νομικός της υπόθεσης για να ξεκαθαρίσει όλο αυτό, αλλά αν έχει συμβεί, από όποιον έχει συμβεί, να αναλάβει τις ευθύνες του, γιατί ο κόσμος πραγματικά έχει μείνει με το στόμα ανοιχτό και περιμένει εξελίξεις από όλους εμάς. Κύριε Δήμαρχε, εμείς δεν θα είμαστε αυτοί που κυνηγάμε φαντάσματα για το αποτέλεσμα. Γνωρίζουμε ότι ο κόσμος σας ψήφισε μέχρι σε ένα σημείο, όπως είπα και την πρώτη μέρα, και σε συγχάρηκα και σου είπα, ξέρω κύριε Δήμαρχε, ότι το μισό Μελεβίζη σε ψήφισε, αλλά το άλλο μισό ψήφισε εμάς. Εγώ εύχομαι όλο αυτό που ακούγεται πραγματικά να μην είναι αλήθεια, γιατί θα υπάρξουν και ποινικές διώξεις, και όχι από εμάς, γιατί δεν είμαι εγώ αυτός που θα καθορίσει το πόσο ευθύνεται ο κάθε ένας που έχει τελέσει μια τέτοια πράξη. Εμείς λοιπόν, όπως είπες και εσύ προεκλογικά, θέμε όλα να είναι στο φως. Όχι σκοτάδι, όπως λέγαμε προεκλογικά, και νύχτες και ιστορίες. Όλα στη μέρα, όλα στο φως. Λοιπόν, και χαίρομαι που πήρες το θάρρος εσύ και είπες όλο αυτό, γιατί δεν έχω λόγο εγώ να τοποθετηθώ παρακάτω. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ωραία, ευχαριστούμε πολύ.